Ένα ηλιόλουστο πρωινό του Μαΐου του 1952 στο Μόναχο, που είχα ήδη παρακαλέσει να μου στέλνουν όσο μπορούσαν νότες από Έλληνες συνθέτες, φτάνουν δύο κοπέλες και μου δίνουν 3 έργα Ελλήνων συνθετών. Και βλέπω μια σελίδα και μαρμαρώνω. Αμέσως, βλέποντας μονάχα τις νότες, συγκλονίστηκα, αισθάνθηκα, δηλαδή εδώ κάτι υπάρχει τρομερά δυνατό. Και είπα, όπως είπα στην αδελφή μου αμέσως, ότι εδώ, αν αυτός ο συνθέτης έχει γράψει και άλλα έργα, έχουμε τότε για πρώτη φορά ένα συνθέτη που μας βάζει στην πρώτη παγκόσμια γραμμή, διεθνώς. Και μου λέει τότε, πού το βλέπεις? Μακάρι να ξέρα. Για δοκίμασε λίγη να ακούσουμε. Στο πρίμα βίστα ήμουν εύκολα, μέσα το έπαιζα. Εδώ, πού να παίξω, κάθε δάχτυλο έψαχνα την νότα του. Κάθε νότα ήταν τελείως άσχετη με την προηγούμενη. Βλέποντας κατόπιν το όνομα Σκαλκώτας στο εξώφυλλο, θυμήθηκα ότι το είχα ακούσει αμυδρά κάπου το 1937 στην Αθήνα, όταν στις συμφωνικές συναυλίες της τότε Ορχήστρας του Οδείου Αθηνών είχαν αποφασίσει να παίζουν σε κάθε συναυλία μια σύνθεση ενός Έλληνα συνθέτου. Και σε μια στην οποία κατ' εξαίρεση έτυχε να μην έχω πάει, διότι δεν άφηνα καμία από αυτές, παίξανε ελληνικούς χορούς ενός κάποιου Σκαλκώτα που χάλασε ο κόσμος. Και κατόπιν χειροκροτούσε ο κόσμος, αλλά δεν τον βρίσκαν διότι αυτός είχε φύγει. Αυτό θυμάμαι που μου το είπανε. Και κατόπιν, λίγο πριν από το δίπλωμά μου, το 1943, που ήταν στο σπίτι του Σιρεγγέλα, στην οδόν Κανάρη, και έδωσα το πρώτο μου ρεστάλ και δοκίμαζα το πιάνο, και ήταν ο δάσκαλος μου ο Σκόκος και ο Σιριγέλας, αυτός ο θαυμάσιος λάτρης της μουσικής, και συζητούσε διάφορα πράγματα, και καθώς έπαιζε εκεί πέρα, δοκίμαζα το πιάνο, λέει ο Σκόκος στο Σιριγέλα, ο Παπαϊωάννου λέει πως ο Σκαλκώτας γράφει τώρα κάτι αριστουργήματα. Τώρα, καλά αυτά, αλλά ποιος να καταλάβει αυτό το πράγμα, πού να καταλάβεις αυτό το πράγμα? Και όπως είδα μάλιστα κατόπιν, ο Σκόκος όχι μόνο ήξερε το Σκαλκώτα, αλλά είχαν στενή φιλία. Τέτοια ήταν η έλλειψη. Αλλά βεβαίως ήταν μια νοοτροπία. Αυτή ήταν η ατμόσφαιρα τότε. Και βεβαίως μέσα σε αυτό το συγκλονιστικό νέο βίωμα της μουσικής, που με το αίμα του έσκαψε ο Σκαλκώτας για να βρει αυτό το πράγμα και να φτάσει να κάνει αυτό το προφητικό πράγμα εκείνη την εποχή, είναι καταπληκτικό, όσο πιο πολύ το σκέπτεται κανείς. Αλλά το πλήρωσε με τη ζωή του βέβαια. Της κατοχής ανέδυσε από μέσα με απόφαση ότι ο δρόμος μου είναι στη μουσική. Διότι όπως αισθάνθηκα, είχα πάρει τα βιβλία τα νομικά για να μελετήσω, μα λέω, μια στιγμή, εδώ οι νόμοι δεν υπάρχουν πια. Τώρα όμως αισθανόμουν στη μουσική να αναδύονται άλλοι νόμοι, αιώνιοι νόμοι, πέραν της καθημερινότητας. Το βίωμα της μουσικής είχε φουντώσει μέσα μου. Πήρα το δίπλωμα τότε. Και έτσι λοιπόν άρχισα να γίνομαι γνωστός από σπίτι σε σπίτι,
από διάφορους φιλόμουσους, οι οποίοι με καλούσαν να παίξω. Η κλασική μουσική ήταν μεγάλη υπόθεση. Ήταν ένα φάρμακο. Υπήρχε μία ανάγκη για τέχνη, ένα εσωτερικό ξέπλυμα από όλη την ασκήμια του περιβάλλοντος, που ήταν κάτι το συγκινητικό. Θυμάμαι μάλιστα στην οδόν Φιλελλήνων, σε ένα παλιό αρχοντικό, ήταν μια σκάλα η οποία ήταν γεμάτη με νέους, οι οποίοι ακουμπούσαν το κεφάλι τους έτσι, το ακουμπούσαν και ονειροπολούσαν όπως αυτές τις φωτογραφίες που βλέπει κανείς στην εποχή της κλασικής, στη Βιέννη. Ήταν κάτι το αφάνταστο. Θυμάμαι μάλιστα μεταξύ αυτών έπαιξα και στο σπίτι της Κοτοπούλη, η οποία είχε καλέσει διαλεκτούς έναν και έναν και κατόπιν από ενθουσιασμό με έσπασε στα φιλιά. Ήταν όλα τρομερά συγκινητικά. Έδωσε και ένα ρεστάλ στο Ρεξ, το οποίο πήγε πολύ καλά. Ο δάσκαλος βεβαίως, ο Σκόκος, του άρεσε αυτή η υπόθεση και προσπαθούσε να την επεκτείνει. Αυτό πλέον δεν το άντεχα. Διότι επαναλαμβανόταν, αλλά εδιψούσε για κάτι ευρύτερο στη μουσική. Κάτι ήξερα, υποπτευόμενο ότι υπάρχουν τόσα άλλα πράγματα και αυτός ο κόσμος εκεί πέρα είχε τελειώσει, έπρεπε πλέον να μου ανοίξει ένας νέος ορίζοντας. Και παρουσιάστηκε αυτή η ευκαιρία, την οποία διαφήμιζαν όλο και πιο πολύ ως ένα ιδανικό μέρος της Ευρώπης, έξω από εθνικά περιβάλλοντα και πολιτικά, ένα κέντρο ευρωπαϊκό της μουσικής. Και έτσι ξεκίνησε η περίοδος του Ζάλτσμπουργκ, η οποία έφερε ορισμένα πράγματα, αλλά γενικά ήταν μια απογοήτευση. Αισθάνθηκα όπως το Ταμίνο στο Μαγικό Αυλό, ο οποίος πάει στο ναό του Ζαράστρο και λέει «Εδώ είναι ο ναός της Σοφίας και εδώ γι' αυτό ήρθα». Και εγώ πήγα και δεν μπορώ να πω ότι βρήκα το ναό της Σοφίας. Βεβαίως άκουσα συναυλίες, πράγματα που δεν είχα ακούσει πριν. Δεν μπορεί κανείς βέβαια να φανταστεί τι εσήμενε για έναν νέο Έλληνα, ένα Ελληνόπουλο που έρχεται για πρώτη φορά στο τότε Ζάλτσμπουργκ, από την τότε Ελλάδα, και να δει απότομα μια αφίσα, η Φιλαρμονική της Βιέννης υπό τον Φουρτβέγγλερ. Αυτό το θρυλικό Φουρτβέγγλερ, το μύθο της μουσικής. Και πάω στη συναυλία και οποία απογοήτευση. Διεύθυνε μία ολόκληρη συμφωνία, ένα πρόγραμμα ενός αγνώστου Μπρούκνερ. Και εγώ να προσπαθώ να προσανατολιστώ σε ένα ηχητικό κόσμο με νεότροπες μετατροπίες, νεότροπους ηχητικούς ορίζοντες, στην οποία στην αρχή δεν ήξερα πού βρισκόμουν. Και είχα ένα φίλο μάλιστα, τρομερά φιλόμουσο, ο οποίος άρχισε να μου εξηγεί διάφορα πράγματα. Μου λέει, να σας πω ποια είναι η διαφορά του Μπρούκνερ από τον Μπετόβεν. Σχήμαρος που κατεβαίνει και παρασύρει τα πάντα και δεν ξέρεις πού βρίσκεσαι. Ενώ ο Μπρούκνερ είναι ένας φαρδής ποταμός που κατεβαίνει και λες κινείται δεν γίνεται. Τέτοια γαλήνη, αλλά όταν αφαιθείς σε αυτόν αισθάνεσαι μια εσωτερική εξέλιξη η οποία σε ανεβάζει σε άλλους ορίζοντες, σε άλλα επίπεδα. Και πραγματικά
Αυτό το εβίωσα κατόπιν όλο και περισσότερο και προτού περάσει ένας χρόνος είχα γίνει λάτρης του Μπρούκνερ και είχα κατόπιν βεβαίως το μεγάλο προνόμιο να ακούσω μία από τις τελευταίες συναυλίες του Furtwängler, διότι πέθανε αρκετά πρόωρα δυστυχώς στο Βερολίνο το 1954 και διευθύνει την πέμπτη του Μπρούκνερ, η οποία κρατά 1,5 ώρα. Και την άκουσα και λέω, μα 1/4 της ώρας μονάχα κράτησε αυτό το πράγμα. Ήτανε τέτοιο, είχε σταματήσει ο χρόνος, ήταν κάτι το απίθανο. Και μάλιστα συνέβη κάτι ιδιαίτερο, είχα ήδη ακούσει για ένα αργό έργο του Σκαλκότα, το Λάργο Συμφώνικο, που είναι ένα πελώριο αργό μέρος. Και βεβαίως το αργό μέρος, ως γνωστόν, ελάχιστοι είναι ερμηνευτές που τα βγάζουν πέρα στα αργά μέρη της συμφωνικής μουσικής. Και μάλιστα είχε το θάρρος να πω θράσος, να τον πάρω στο τηλέφωνο, να τον παρακαλέσω ανώνυμα ότι καθώς αυτός είναι ειδικός στην ερμηνεία των αργών μερών, αν θα μπορούσε να το διευθύνει εκείνος. Και μου έκανε εντύπωση η μετριοφροσύνη του σε ένα νέο άγνωστο, με τι απλότητα μου μίλησε από το τηλέφωνο.